Καλώς ήρθατε σε μία σύντομη παρουσίαση της εφαρμογής Πρόγνωσης. Το Πρόγνωσης είναι ένα λογισμικό που βοηθάει τις επιχειρήσεις να έχουν πραγματική εικόνα των μελλοντικών ταμειακών τους ροών. Η απεικόνιση των ταμειακών ροών προκύπτει ως αποτέλεσμα της ένωσης των προϋπολογισμών και των στοιχείων με πραγματικές αγορές, πωλήσεις και δαπάνες. Οι προϋπολογισμοί μπορούν να στηριχτούν σε διάφορα εναλλακτικά σενάρια προϋπολογισμού και αφορούν πωλήσεις, αγορές και έξοδα. Χρειαζόμαστε την καταχώρηση αυτών των προϋπολογισμών στο βαθμό που επιθυμούμε να αποτυπώσουμε με τη μέγιστη δυνατή ακρίβεια χρηματορροές σε μεγάλο βάθος χρόνου. Αν οι χρηματορροές που θέλουμε να διαχειριστούμε αφορούν το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, ημερών ή εβδομάδων, τότε η καταχώρηση προϋπολογισμού μπορεί να περιοριστεί μόνο στη συμπλήρωση των εξόδων, όπως για παράδειγμα μισθοδοσίες, αμοιβές και έξοδα προσωπικού ή διάφορα λειτουργικά έξοδα. Αν θέλουμε να έχουμε πρόβλεψη χρηματορροών σε μεγάλα χρονικά διαστήματα, προτείνεται η καταχώρηση προϋπολογιστικά όλων των εισρωών και των εκροών. Αυτές προκύπτουν από την κατάρτιση των προϋπολογισμών πωλήσεων, αγορών και εξόδων. Η εφαρμογή παρέχει αρκετούς εναλλακτικούς τρόπους μέσω αναφορών για να βλέπουμε τις χρηματορροές και τα χρηματικά διαθέσιμα των επόμενων ημερών, εβδομάδων ή μηνών. Ας δούμε κάποιες από αυτές τις οθόνες. Rolling Cash Flow μας παρέχει τη δυνατότητα να επιλέξουμε το ημερολογιακό διάστημα που θέλουμε. Οι ημέρες του ημερολογιακού διαστήματος εμφανίζονται ως στήλες. Οι διάφορες εισρωές και εκροές εμφανίζονται ομαδοποιημένες και στη τελευταία γραμμή εμφανίζεται το προοδευτικό σύνολο. Παρατηρούμε ότι πηγαίνοντας στον κέρσορα σε έναν αριθμό στο κάτω μέρος της οθόνης εμφανίζονται οι εγγραφές από τις οποίες προκύπτει αυτός ο αριθμός. Μπορούμε να κάνουμε διπλό κλικ και να δούμε την εγγραφή, να κάνουμε αλλαγές ή να ορίσουμε άλλη ημερομηνία πληρωμής. Αντίστοιχη λειτουργία υπάρχει και στο Cash Flow με την εμφάνιση ημερολογίου, στο οποίο με κόκκινο χρώμα εμφανίζονται οι ημέρες που υπάρχει πρόβλημα. Μπορούμε και από αυτή την οθόνη να κάνουμε αλλαγές ώστε να λύσουμε τυχόν προβλήματα χρηματικών διαθεσίμων. Μπορούμε επίσης να έχουμε εικόνα των χρηματικών εισρωών, εκροών και διαθεσίμων με τη μορφή γραφημάτων. Το σύστημα παρέχει τη δυνατότητα σύνδεσης με την εφαρμογή εμπορικής διαχείρισης, ώστε να μην χρειάζεται να ξαναπεραστούν στοιχεία που επηρεάζουν άμεσα τις χρηματορροές, όπως εγγραφές ταμείου ημέρας, αξιόγραφα ή ειδικούς λογαριασμούς. Υπάρχει δυνατότητα για διασύνδεση με όλες τις γνωστές εμπορικές εφαρμογές της Singular, Altec, Endersoft και Softone. Για περισσότερες πληροφορίες, καλέστε μας στο 210 62 17 000 ή στείλτε email στο info@synectics.gr.